Θα ήθελα να καλωσορίσω σήμερα την κυρία Υπουργό στο κέντρο Ούνας της Δυτικής Μακεδονίας. Είναι χαρά μας και τιμή μας που την έχουμε εδώ, άλλωστε το έχουμε δηλώσει πολλές φορές. Είναι χαρά μας και τιμή μας που είναι πάντα κοντά μας, που μας έχει βοηθήσει σε ό,τι έχουμε ζητήσει και είμαστε κι εμείς, όχι υποχρεωμένοι θα έλεγα, αλλά είμαστε ευγνώμονες, ναι, σε ό,τι έχει κάνει για το σύνδεσμο και γενικά για τον κλάδο της Γούνας. Θα ήθελα να ευχαριστήσω και που είναι μαζί μας, που μας στηρίζει και εμείς θα είμαστε από την πλευρά μας μαζί της σε ό,τι μας ζητήσει και εκείνη. Πρόεδρε, πρώτη μέρα, μόλις λίγες ώρες έχει ανοίξει η έκθεση, με τι προοπτικές, πώς είναι μέχρι τώρα τα πράγματα? Κοιτάξτε, αυτή τη στιγμή που μιλάμε, στις 11.30 είχαν περάσει γύρω στους 400 εμπορικοί επισκέπτες, ξένοι πάντα μιλάω. Είχαν περάσει την πόρτα της εκθέσεως πάνω από 400 επισκέπτες εμπορικοί. Τώρα αυτή τη στιγμή δεν ξέρω ακριβώς πώς είναι, αλλά είναι σίγουρα αρκετοί. Σε ό,τι αφορά τις αιτήσεις σε τσάρτερ? Εντάξει, αυτό τα έχουμε ξαναπεί, έχουν έρθει 2 τσάρτερ, προσγειώθηκαν στη Θεσσαλονίκη. Έχουν έρθει πάρα πολύ μονωμένοι. Επειδή είναι τελευταία έκθεση, προσδοκάτε κάτι καλύτερο, να γίνουν πωλήσεις? Εντάξει, άμα δεν προσδοκούσουμε, δεν είμαστε εδώ. Εννοείται προσδοκάτε για πωλήσεις. Τώρα, μόνο ο Θεός ξέρει τι θα γίνει, αλλά γι' αυτό είμαστε εδώ. Τα μηνύματα που λαμβάνετε από τους εκθέτες ποια είναι, αν και πολύ νωρίς ακόμα, σε τι ελπίζουν, ποιες είναι οι δικές τους οι προσδοκίες και πώς φαίνεται η διοργάνωση μέχρι αυτή τη στιγμή? Κοιτάξτε, με τους εκθέτες που μιλήσαμε, όπως είπαμε, πολύ ωραία, έτσι. Αλλά όλοι είδαν ότι μπήκε κόσμος. Mm-hmm. Αλλά ακόμη για να γίνει δουλειά είναι πολύ νωρίς. Σε μια έκθεση δεν γίνονται έτσι δουλειές. Πρέπει οι πελάτες να μπουν, να βγουν. Όλοι οι τελευταία μέρες, στην τελευταία μέρα θα κρυφθούν όλα. Εντάξει, όχι τελευταία μέρα, αλλά εντάξει, θα έχουμε μια πολύ καλή άποψη αύριο το απόγευμα. Καταρχάς να ευχηθώ στον κύριο Τσούκα καλή θητεία και να είναι χρήσιμη και ωφέλιμη για τον κλάδο της γονοπίας και είμαι σίγουρη γι' αυτό, γιατί και από την προηγούμενη συνεργασία που είχαμε είναι πράγματι ένας άνθρωπος που ενδιαφέρεται για τον κλάδο με έργα και όχι με λόγια. Σήμερα βρισκόμαστε σε ένα από τα μεγαλύτερα γεγονότα που συμβαίνουν στην πόλη της Καστοριάς και δεν είναι άλλο από την έκθεση της Γούνας, η οποία είναι καθοριστική για το πώς θα εξελιχθεί ο κλάδος για το επόμενο διάστημα. Ο κλάδος αυτός που αποτελεί την ραχοκοκαλιά της παραγωγικής δραστηριότητας της δικής μας περιοχής. Η έκθεση έχει μια πάρα πολύ καλή διοργάνωση και οφείλω να συγχαρώ εδώ το σύνδεσμο για την διοργάνωση αυτή. Είχαμε την ευκαιρία ο πρόεδρος να με συνοδεύσει στα περίπτερα όπου πράγματι τα προϊόντα είναι υψηλής ποιότητας και από ό,τι φαίνεται οι 122 εκθέτες είναι οι καλύτεροι πρεσβευτές της δικής μας περιοχής σε όλο τον κόσμο για τον κλάδο της γουνοπίας. Πράγματι, 122 εκθέτες, πολλοί εμπορικοί επισκέπτες, όπως είπε και πριν ο πρόεδρος, και πιστεύω ότι αυτό είναι ένα αισιόδοξο μήνυμα ότι τις επόμενες ώρες και μέρες στη διάρκεια της έκθεσης θα έχουμε την εξέλιξη παραγγελιών που θα δώσει τη δυνατότητα στην περιοχή ώστε να ανακάμψει ο κλάδος. Θέλω να πω από την πλευρά της κυβέρνησης ότι είμαστε πάντα στο πλευρό των γουνοποιητικών επιχειρήσεων και των φορέων που τους εκπροσωπούν, γιατί πιστεύουμε ότι ο κλάδος της γουνοποιίας είναι όχι μόνο για την δική μας περιοχή, αλλά και για το σύνολο της ελληνικής οικονομίας, ένας από τους μεγαλύτερους εξαγωγικούς κλάδους με πολλές προοπτικές. Έτσι λοιπόν είμαστε στο πλευρό σας, στη διάθεσή σας, ώστε πράγματι να μπορούμε όπου χρειαστεί να είμαστε χρήσιμοι. Και θέλω να ευχηθώ και πάλι καλή επιτυχία στην διοργάνωση αυτή.